παιδιά, σήμερα θα βγάλουμε ένα καινούριο βίντεο και θα παίξουμε Stumble Guys, μιας και ξεκλείδωσα όλο το Brawl Pass. Θα ανοίξουμε αυτό εδώ πέρα το Big Box, να δούμε τι θα μας τύχει. Μας έδωσε τον Briefcase Jimmy Free. Δεν μας έδωσε Shard, ok. 50 Gems, 20 Shard για τον 0-0 Beast. Νομίζω 0-0, μπορεί να είναι και off, δεν ξέρω, αλλά μου φαίνεται για 0 εμένα. Uncommon Pin. Επίσης παιδιά, θα σας δείξω και τα skins μου και το account μου στο Stumble Guys. Πάμε τώρα να κάνουμε ένα rare or dead. Δώστε μας έστω epic ή ένα skin που να μην έχω. Αλλά δεν έχω τίποτα skins. Το γατί! Όχι, το γατί θέλαμε. Δεν πειράζει, τουλάχιστον έχουμε και ένα χριστουγεννιάτικο. Αλλά εγώ προτιμούσα το γατί. 100 vinyl και άλλα 150. Λοιπόν, τώρα θέλουμε έστω ένα rare. Rare ή uncommon. Rare ή uncommon. Όχι το common, ωραία. Καλός είναι και ο στρατιώτης. Καλός είναι. Μια χαρά είναι και ο στρατιώτης. Δεν με χαλάει. Να πάρουμε αυτό το front side shift. Θα τα δούμε και μετά όλα μαζί παιδιά. Άλλα 20 Shards για αυτόν εδώ τον Ace Jimmy. Mr. Beast δηλαδή, απλά την λένε έτσι. Δώσε μας έστω epic. Το Ninja! Ναι, πήραμε το Ninja. Πήραμε μέσω το Ninja. Αυτό, το level MC και το Legendary DJ Stumble. Το πρώτο μου Legendary τέτοιο. Σε αυτό τα account. Άμα δεν πεις άλλα account όπως είχα όλοι, θα κάνουμε κι άλλα σπινάκια μετά. Δηλαδή θα τζογάρουμε περισσότερο. Το πιγκουίνο! Τον έχω τον πιγκουίνο, τι λέω να τον πάρω. Δεν ξέρω. Άλλα 150 vinyl. Μετά θα κάνουμε πολλά σπινάκια. Epic. Παιδιά, κυνηγάμε τα epic τώρα εμείς. Epic. Τι μουνια. Ντομάχο, τον έχω αυτό νομίζω. Α, δεν τον έχω. Έχω έναν άλλον τέτοιο. Α, και άλλο Legendary, Atomic Elbow. Θα δούμε μετά ποιο μας αρέσει πιο πολύ. Να το βάλουμε. Ενωρβέτε. Θέλουμε ένα καλό skin. Αυτό το cowboy. Εντάξει, έστω. Γιατί μου αρέσει αυτός ο cowboys. Παρόλο που είναι common, για κάποιο λόγο μου αρέσει. Δεν ξέρω. Παλιά δεν μου άρεσε, τώρα μου αρέσει. Rare or better. Δώστε μας το better, το καλύτερο δηλαδή. Εντάξει. Όχι το legendary. Και να μην μας το έδαινε δεν μας πειράζει. Βασικά δεν μας το έδωσε ποτέ. Δεν με πειράζει. Γιατί έχω πάρει ήδη ένα legendary και ένα special και ένα epic. Πριν το ανοίξω το βίντεο. Αυτό, το gamer. Όχι το gamer. Όχι τη streamer Σοφία. Δεν τη θέλω τη streamer Σοφία. Τι να την κάνω. 30 για το mythic. Είναι χάλια αυτό το mythic. Δεν μου αρέσει καθόλου. 50 gems. Footsteps legendary. 100 vinyl. Legendary footsteps και άλλα. Τι είναι αυτό δεν ξέρω. Tater tops λέει. Πάμε να ανοίξουμε το box τώρα. Α, το έχουμε duplicate. Δεν πειράζει. Κι άλλο. Α, εντάξει, το The Beast. Δεν τον είχα. Τον είχα στο άλλο account. Και θα πάρουμε τώρα το πρώτο μου special mode. Το πρώτο μου special mode σε όλο τα account. Δεν είχα ποτέ special mode.
Να το special, παιδιά, είναι τέλειο. Λοιπόν, τώρα έχω αρκετά σκηνάκια. Εντάξει, όχι ότι και πολλά, αλλά εντάξει. Εντάξει, φίλοι. Έχουμε και ένα legendary, το Tater Tot. Αυτό μου έδωσε. Είναι ωραίο, πολύ ωραίο αυτό. Λουκάνικο που είναι. Και ένα και το Burger. CSG γράφει το πάνω. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε spins πρώτα και μετά. Όπα, κάτσε. Πάμε στο shop να τζογάρουμε. Ή λέτε να πάρω κι άλλα gems πρώτα. Άλλη φορά. Όπα. Δεν έχω 20 ευρώ. 3 ευρώ έχω ακόμα. Ωραία, πρώτα θα κάνουμε τα Mr. Beast spins. Και μετά τα υπόλοιπα. Οκ. Εντάξει. Εντάξει. Δεν τρελαίνει. Όχι το Mythic, είναι χάλια, δεν το θέλω, skip. Epic Legendary ή Epic Legendary. Ωραία, Super Beast, δεν το θέλουμε. Εμείς θέλουμε το άλλο Epic. Δεν μας αρέσει το Epic. Δεν μου αρέσει μάλλον. Ωραία, 6 για το Ace Jimmy. Ωραία, πάμε δυνατά, πάμε δυνατά. 7. Ω, ήταν δίπλα το 50. Εντάξει. Ω, δίπλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα το ξεκινήσω γι' αυτό. Όχι το Mythic, δεν το θέλουμε. Δεν το θέλω το Mythic, είναι χάλια. Είναι απλά το The Beast χρυσό. Θα το πάρουμε, δεν έγινε. Θα το πάρουμε ό,τι φαίνεται. Όχι το Mythic, δεν το θέλω. Το Epic, όχι το Mythic. Εντάξει, 50 έχουμε πάρει στο Mythic. Εντάξει. Απογοήτευση. Τώρα μπορούμε να κάνουμε 400. Λοιπόν, θα δούμε μια διαφορά. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Θα δούμε αυτή τη διαφήμιση. Τέλος πάντων. Μέχρι να πατήσει το χ, δεν θα τη δω ολόκληρη. Την έχω δει 15.000 φορές. Άιντε. 10 ώρες. Τραβάω βίντεο, ξέρετε. Ω, εντάξει. Έλα. Μπράβο. Τώρα ό,τι και να πάρουμε, θα τζογάρουμε. Βασικά εμείς θέλουμε να φτάσουμε τα 500. 200! Όχι, ρε. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν... 350. Ωραία. 0 beast. Θέλω να πάρω όλα τα skins εκτός από το Mythic. Για κάποιο λόγο έχω ένα beef με το Mythic, δεν ξέρω δηλαδή. Αλλά, ναι. Πάλι. Θα το ξεκλειδώσουμε αυτό το δεν. Πρέπει να ξεκλειδώσουμε ένα epic σήμερα. Εντάξει, πήραμε 10 γι' αυτό. Έλα. Όχι! Α, εντάξει. Δεν νομίζω να το ξεκλειδώσω. Καλό είναι. Ωραίο σκηνάκι. Θα ήθελα. Μπορεί και να μην το ξεκλειδώσω. Όχι, δεν θα θέλω, θα το ξέρεις. Δεν το ξέρεις. Ωραία. Έλα, δώσε. Φασούλη, γεμίζει το σακούλι. Ωραία, γεμίζει το σακούλι. Έχουμε ακόμα 16 νομίζω. Ναι.
Έλα ρε φίλε. Ωραία, τώρα θα ανοίξουμε μποξάκια. Να δούμε τι θα μας τύχει. Ωραίο! Δεν το είχα νομίζω αυτό ποτέ. Χαρά, μια χαρά. Μας έδωσε special, παιδιά! Μας έδωσε special! Δεν το είχα ποτέ αυτό το special. Θα βάλουμε... Δεν ξέρω. Θα βάλω αυτό. Δύο κουτιά μπορούμε να ανοίξουμε. Εντάξει. Ξενέρα. Θα κάνουμε common skin. 550. Όχι το δαιμονάκι. Δεν το θέλω το δαιμονάκι. Άμα το λέτε εντάξει. Εντάξει. Ψιλοπερασμένο. Εντάξει. Όχι, τον Κριστιάνο Ρονάλντο ήθελα. Τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Τον GOAT. Όχι Μέση, ξέρεις αυτό. Το έχω. Τον ποδοσφαιριστή. Τον Θωμά Σκορ. Δεν το ξέρω. Θωμούλη. Τι να τον κάνω. Εντάξει, τουλάχιστον γεμίζουμε τη συλλογή μας, δεν λέτε. Τι να την κάνω την νοσοκόμα, είναι χάλια. Απογοήτευση. Δίπλα. Όχι το Mr. Fabio. Το Legendary δίπλα το ωραίο ήθελα. Την μπανάνα. Ούτε την μπανάνα. Τι να την κάνω την Κινεζούλα, η Ιαπωνεζούλα, την Κορεάτικη ζούλα, το λέγεται. Έναν αστροναύτη θέλω εγώ. Το κοτόπουλο το έχω. Το έχω το κοτόπουλο. Άξι. Ένα duplicate. Κακό. Άντε. Μπορούμε να κάνουμε άλλο ένα skin. Spin βασικά. Τι skin. Spin λέγεται την Οδυσσέα. Θα μάθετε και αγγλικά στο τέλος εσείς. Όχι, την έχω νομίζω. Δεν την έχω την Αθηνά. Που με συμπαθεί και τη συμπαθώ. Δεν την έχω. Πώς δεν την έχω. Τέλος πάντων. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε τώρα. Λοιπόν. Να αγοράσω τώρα. Όχι, δεν θα αγοράσω. Δεν θα δώσω λεφτά εγώ. Θα πάρουμε και τα rewards που δεν τα έχω πάρει για κάποιο λόγο. Μου έδωσε και... Κάτσε. Πες μου ότι τον ξεκλείδωσα. Όχι, δεν τον ξεκλείδωσα. Ωραίο το USA, ας πούμε. Πρέπει να περάσω το παλιό μου account στα special. Λοιπόν, θα βάλω αυτό γιατί δεν το έχω ποτέ. Λοιπόν, πώς μπορώ να πάρω τώρα τα στρομφάκια. Δεν μπορώ να τα πάρω. Στον άνθρωπος είναι ωραίος. Και το άλλο που μου αρέσει πολύ είναι αυτό εδώ. Και το άλλο είναι πού είναι. Ο SpongeBob. Δεν το βρίσκω. Πού είναι. Ανάτος. Και αυτό μου αρέσει. Αλλά όχι τόσο. Δεν τρελαίνω. Αλλά δείτε παιδιά, από τότε που δεν έβγαζαν, που δεν είχαν βγάλει ούτε ένα special, τώρα βγάζουν κάθε μέρα. Τώρα φίλε, το θέλω. Ωραία. Τέλος πάντων. Ξέχασα. Πάμε να δούμε τα
emotes, τώρα τι έχουμε. Το special emotes σίγουρα θα το βάλουμε. Θα βάλουμε σίγουρα αντί για το high τις σκοτωμπουκές, το ξέρω. Και αυτό αντί για το GG, good game. Footsteps τώρα, τι θα βάλουμε. Δεν είναι ωραίο αυτό. Αυτό είναι ωραίο, αυτό θα βάλω. Animations. Άντε, θα βάλουμε το DJ γιατί είναι ωραίο. Αυτό δεν είναι τόσο ωραίο. Θα βάλουμε αυτό. Έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Να πάρουμε τα 15 gem. Και νομίζω μπορούμε να κάνουμε... Ναι, μπορούμε να κάνουμε κι άλλα spins. Ακόμα. Ένα spin. Εντάξει. Δώσε μας το 0-0 bis. 0-0 bis. 0-0 bis. 0-0 bis. 0-0 bis. 0-0 bis. Όχι. Άλλα 5. Εντάξει. Δεν πειράζει. Τι λέτε να κάνουμε τώρα. Άντε, θα σας κάνω τη χάρη και θα βάλω θα σας κάνω τη χάρη. Αρκεί να μην κοιτάτε καθόλου. Λοιπόν, ναι. Ωραία. Πήραμε το skin και τα gems. Rare ήταν αυτό. Άντε. Λοιπόν. Τώρα θα κάνουμε σπινέκια. Commodore Better. Λοιπόν, θα κάνω... Εγώ θα κάνω 2-2. Οκ. Τι μας έτυχε? Αυτό έχουμε εδώ. Και σας λέω ότι μας έτυχε γιατί είχα μια δουλίτσα. Τι είναι αυτό? Stabblejack. Τι να το κάνω το Stabblejack? Με δουλεύετε κυρίες και κύριοι. Καλά, θα τα κάνω ένα. Δεν πειράζει. Σιγά μας τύχει legendary. Και έπειτα να μας τύχει, εγώ θα το μετρήσω και legendary. Τον Αλιένο. Τον εξωγήινο. Όχι, τι κάνω, βλακιά έκανα. Πω. Εντάξει, δεν πήρε. Σιγά. Η ζωή είναι ωραία, χαλαρά. Ωραία, τι θα μας τύχει? Το ροβένι των δασών. Απλά τον λέει μπλε χούτ. Ωπω! Η κάθε βλακεία μετά από τη βλακία. Πικ. Τον Μάινερ. Έστω. Τον Μάινερ George. Το Γιώργη που κάνει Μάινερ. Δεν θα το κάνω επίπνα. Λοιπόν, μετά θα κάνουμε το ίδιο. Μετά από αυτό θα κάνουμε το ίδιο. Έλα ρε. Εγώ ήθελα εκεί τον ωραίο τον Farmer. Τώρα 3. 3.
σε μήνα. Έλα, τέτοιο ήθελα. Πες τον Αχιλλέα. Όχι, δεν ήταν ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Θέλουμε η Real ή Κριστιάνο Ρονάλντο. Η Real ή Κριστιάνο Ρονάλντο. Το ποδοσφαιριστή. Έστω, τον Oliver Kahn. Special, εντάξει. Με δυσκολία. Δηλαδή ούτε καν. Εντάξει παιδιά, μεγάλη απογοήτευση. Τουλάχιστον κάτι πήρα. Εντάξει. Από εκεί που είχα 2 σκηνά, για να πούμε 3, αυτό goat είναι. Θα βάλουμε αυτό το τέτοιο και θα παίξουμε μια πίστα. Να δοκιμάσω και το special mode, δεν το κάνει ποτέ. Παιδιά, χωρίς πλάκα δεν έχω ούτε ένα special mode. Είναι το πρώτο μου. Δεν έχω ξαναχρησιμοποιήσει ποτέ special mode. Πετάω κεραμό. Καλό ρε. Πολύ καλό. Και χρήσιμο. Δεν πέφτει αυτό το skin. Δεν πέφτει. Αλλά τώρα πρέπει να βγούμε έστω το δεύτερο. Να πάμε προημιτελικό ή να πάμε τελικό χωρίς να πάρουμε κόλλημα. Ωραία, περάσαμε. 10. Μια χαρά. Ζαλίζεται. Πάντα μου κάποιον άλλο. Όχι τώρα. Το γουρούνι. Το αγρίο γουρούνι. Εντάξει, πέρασε. Όχι. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή τώρα να σας μιλήσω. Γιατί κάνω τόσο συχνά gaming βίντεο τώρα. Αντί να κάνω τα κανονικά βίντεο που έκανα πάντα. Ακούστε. Κάνω gaming βίντεο. Γιατί εγώ παίζω πάρα πολύ συχνά παιχνίδια. Παίζω κάθε μέρα από 14 ώρες. Οπότε είμαι ένας gamer. Οπότε γιατί να μην είμαι gamer και στο YouTube, λέω. Και να νομίζετε ότι δεν παίζω καν βίντεο παιχνίδια, δεν ξέρω καν από αυτά. Ακόμα πέφτουν άδεξα. Όχι. Εντάξει, έχασα. Χάσαμε. Πώς να το πω. Στο εμείς, στο εγώ, στο εσείς, στο αυτή. Εσύ, αυτός, αυτή, αυτό, πώς. Εντάξει, χάσαμε. Εντάξει, έχουμε χάσει τώρα. Έστω πρέπει τελικό. Δείτε πώς πέφτουμε. Εντάξει, δεν πειράζει. Και παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like αν σας άρεσε το βίντεο. Εγγραφή στο κανάλι άμα είστε καινούργοι. Πατήστε καμπανάκι κουδουνάκι για να στο κάπανο κουδουνάκι. Κάντε το share να το δουν κι άλλοι. Και τα λέμε. Είναι